Λοιπόν, καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στο 7ο κατά σειρά εθνικό ενημερωτικό webinar που διοργανώνει το Ενεργειακό Γραφείο Κύπρου στο πλαίσιο της δράσης του European City Facility EUCF, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του προγράμματος LIFE. Το όνομα μου είναι Ανδρέας Μπαστίδης, είμαι υπεύθυνος επικοινωνίας του Ενεργειακού Γραφείου Κύπρου και σήμερα θα αναλάβω τον συντονιστικό ρόλο του σεμιναρίου μας. Μαζί μου έχω τους συναδέλφους Σάβα Βλάχο, εμπειρογνώμονα του EUCF στην Κύπρο, και Χάρη Κορδάτο, υπεύθυνο δικτύου του EUCF στην Κύπρο, οι οποίοι θα αναλάβουν τις παρουσιάσεις του σημερινού σεμιναρίου. Σκοπός του σημερινού σεμιναρίου μας, όπως γνωρίζετε, είναι να σας ενημερώσει για την 7η και τελευταία πρόσκληση του EUCF για επιχορήγηση τεχνικής βοήθειας προς τις τοπικές αρχές, η οποία άνοιξε στις 15 Οκτωβρίου και θα παραμείνει σε ισχύ μέχρι και τις 18 Δεκεμβρίου, τοπική ώρα 6 το απόγευμα. Θα αναφερθούμε μεταξύ άλλων στις ευκαιρίες χρηματοδότησης που προσφέρει το EUCF, στα κριτήρια επιλεξιμότητας που καθιστούν έναν υποψήφιο δικαιούχο της χρηματοδότησης του σχεδίου και τη διαδικασία υποβολής αίτησης βήμα προς βήμα. Στη διάρκεια των παρουσιάσεων θα μπορείτε να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας στο κουτί επικοινωνίας Chatbox που βρίσκεται στο πάνω μέρος της οθόνης σας. Σε περίπτωση που δεν έχει ανοίξει αυτόματα, θα τον εντοπίσετε είναι οι δύο ουσιαστικά καρτέλες, μία εκ των δύο φέρει το αγγλικό ερωτηματικό. Πατώντας απάνω του, μπορείτε να την ενεργοποιήσετε και να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας. Οι ερωτήσεις οι οποίες θα υποβληθούν στη διάρκεια του σεμιναρίου θα απαντηθούν με το πέρας των παρουσιάσεων. Για να μην χάσουμε άλλο χρόνο, δίνω αμέσως τον λόγο στον Σάβα για να μας πει περισσότερα για το EUCF και την δράση του. Καλημέρα σε όλους και όλες. Ευχαριστώ, Ανδρέα, για την εισαγωγή. Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε με την ενημέρωση μας σχετικά με το EUCF. Πάμε να δούμε στην οθόνη μας τις περισσότερες πληροφορίες, ξεκινώντας με την ημερήσια διάταξη της σημερινής ημερίδας. Όπως βλέπετε, είναι σε σειρά οι δύο παρουσιάσεις που θα ακολουθήσουν και ακολουθούν στο τέλος η συζήτηση και το κλείσιμο. Πάμε με το πρώτο μέρος της παρουσίασης. Να εξηγήσουμε σε πρώτη φάση τι είναι το EUCF. Καταρχήν είναι ένα έργο το οποίο χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα LIFE και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και είναι ένα χρηματοδοτικό εργαλείο που απευθύνεται στην τοπική αυτοδιοίκηση ανεξαρτήτως μεγέθους και σε όλη την Ευρώπη. Σκοπός του European City Facility είναι να συνεισφέρει μέσω ενός μηχανισμού τεχνικής βοήθειας και μέσω χρηματοδότησης να ενισχύσει τις τοπικές αρχές ώστε να μπορέσουν να συμβάλλουν σημαντικά στην Πράσινη Συμφωνία. Συνοπτικά να αναφέρω ότι η Πράσινη Συμφωνία είναι η πολιτική ομπρέλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που καθορίζει διάφορες πρωτοβουλίες και στοχεύσεις σχετικά με την αειφόρο ανάπτυξη στην Ήπειρο, στοχεύοντας μάλιστα ότι η Ευρώπη θα είναι πρώτη κλιματικά ουδέτερη Ήπειρος μέχρι το 2050. Στο πακέτο και στο πλαίσιο αυτών πολιτικών περιλαμβάνονται και σημαντικές άλλες δράσεις όσον αφορά την ενεργειακή μετάβαση, τη δίκαια μετάβαση και την υποστήριξη όλων των περιφερειών ώστε να μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτές τις αλλαγές που έρχονται λόγω της Πράσινης Συμφωνίας. Οι τοπικές αρχές έχουν μεγάλο ρόλο να διαδραματίσουν σε αυτό, όπως επίσης και η ιδιωτική πρωτοβουλία, η ιδιωτική χρηματοδότηση. Έχει συνεκτιμηθεί ότι για την επίτευξη των κλιματικών στόχων της Ευρώπης για το 2030 απαιτούνται 3 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων ένα σημαντικό ποσοστό θα προέλθει από ευρωπαϊκή ή και εθνική δημόσια χρηματοδότηση, περίπου στο 15%, ενώ το υπόλοιπο μέρος αυτών των επενδύσεων που απαιτούνται θα προέρχονται από ιδιωτική χρηματοδότηση και ιδιωτική πρωτοβουλία. Επομένως, αντιλαμβανόμαστε ότι η στόχευση στη δημόσια χρηματοδότηση είναι να παρέχει αυτά τα εργαλεία, αυτές τις στοχευμένες χρηματοδοτήσεις, οι οποίες τεκμηριωμένα θα μπορέσουν να διευκολύνουν περισσότερες ιδιωτικές πρωτοβουλίες, ιδιωτικές επενδύσεις, καθαρές επενδύσεις που θα συνεισφέρουν στο γενικό στόχο. Το συγκεκριμένο χρηματοδοτικό εργαλείο επικεντρώνεται σε τοπικό επίπεδο, επικεντρώνεται στην τοπική αυτοδιοίκηση, καθώς διαχρονικά έχουν παρατηρηθεί πολλά
ωφέλη και πολλές δυνάμεις της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και κάποιες αδυναμίες τις οποίες προσπαθεί να συμβάλλει το συγκεκριμένο εργαλείο. Μερικά από τα προβλήματα που εντοπίζονται είναι η δυσκολία εντοπισμού βέλτιστων πηγών χρηματοδότησης και με ποιους όρους. Δεν είναι πάντα δεδομένη σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις και χωριά η εθνική υποστήριξη. Υπάρχει πάντα ο ανταγωνισμός κατά την κατάρτιση του τοπικού προϋπολογισμού. Υπάρχουν πάρα πολλές προτεραιότητες τις οποίες θα πρέπει να εξετάσει ένας δήμος, μια κοινότητα, ώστε να καθορίσει τις στοχεύσεις. Επομένως, οι πρωτοβουλίες που αφορούν την πράσινη ανάπτυξη, την βιώσιμη ανάπτυξη, θα πρέπει να χωρέσουν στη συνολική στρατηγική μιας τοπικής αυτοδιοίκησης. Για να μπορέσει η πράσινη ανάπτυξη να αποκτήσει ύψιστη προτεραιότητα σε έναν προϋπολογισμό, θα πρέπει αυτό να δεικνύεται και να τεκμηριώνεται ότι είναι προς όφελος και της κοινωνίας των πολιτών, αλλά και των οικονομικών και άλλων παραμέτρων της ίδιας της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε αρκετές περιπτώσεις έχουμε παρατηρήσει ότι ο χρηματοπιστωτικός τομέας, οι τράπεζες, οι μηχανισμοί δανειοδότησης, οι άλλοι χρηματοδοτικοί οργανισμοί, δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα ή αυτή η κατανόηση των ωφελημάτων που προκύπτουν από μια πράσινη, όπως ονομάζουμε, επένδυση, είτε αυτό αφορά υποδομές, είτε αυτό αφορά άλλο είδος επενδύσεων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Άρα υπάρχει αυτή η αδυναμία να επικοινωνήσουν σωστά οι δικαιούχοι, οι αιτητές δηλαδή της χρηματοδότησης, μαζί με τους πάροχους της χρηματοδότησης. Και αυτό είναι και ένα από τα σημεία που επικεντρώνεται το συγκεκριμένο χρηματοδοτικό εργαλείο. Έχουμε δει και παραδείγματα από την Κύπρο όπου πολλές τοπικές αρχές έχουν καταρτήσει τις στρατηγικές τους, έχουν βάλει τις στοχεύσεις τους, δυσκολεύονται όμως σε μεγάλο βαθμό στην εφαρμογή των στρατηγικών τους. Άλλες δυσκολίες που παρατηρούμε είναι καμιά φορά ότι οι επενδύσεις που θα πρέπει να πραγματοποιηθούν έχουν μια μεγαλύτερη διάρκεια προετοιμασίας και υλοποίησης σε σχέση με τον προγραμματισμό και τις εκλογές και τις αλλαγές που παρακολουθούμε στην τοπική αυτοδιοίκηση. Άρα καμιά φορά είναι δύσκολο για ένα δημοτικό συμβούλιο ή ένα κοινοτικό συμβούλιο να πάρει αποφάσεις για επενδύσεις που ξεπερνούν το όριο της δικής τους ευθύνης και δικής τους δράσης. Και ναι, επίσης υπάρχει δυσκολία συνδυασμού διάφορων πηγών χρηματοδότησης που θα εξυπηρετήσουν τις ανάγκες των πόλεων. Άρα, με το συγκεκριμένο μηχανισμό υποστήριξης, το EUCF, εκτιμά ότι προσφέροντας αυτήν την τεχνική βοήθεια θα συμβάλλει στην όλη προσπάθεια της υλοποίησης και της πραγματοποίησης μιας επένδυσης, όπως αυτή έχει προδιαγραφεί ή έχει προγραμματιστεί στο σχέδιο δράσης για την ενέργεια και το κλίμα, δίνοντας τον καταλήτη, που σε αυτήν την περίπτωση ο καταλήτης θεωρείται το επενδυτικό σχέδιο. Δηλαδή ένα έγγραφο το οποίο θα εξηγεί, θα αναλύει, θα τεκμηριώνει τη σκοπιμότητα της υλοποίησης της συγκεκριμένης επένδυσης που προωθείται, ώστε να μπορέσει και να εξασφαλίσει χρηματοδότηση και να υλοποιηθεί με επιτυχία. Σε αυτό το επενδυτικό σχέδιο θα αναλύσουμε και πιο κάτω. Περιλαμβάνονται αρκετές πληροφορίες όσον αφορά την αγορά, τα εμπόδια, ποιοι είναι οι τοπικοί ενδιαφερόμενοι φορείς που επηρεάζουν είτε θετικά είτε αρνητικά το έργο. Υπάρχει νομική ανάλυση, διάφορες επιλογές χρηματοδότησης αναλύονται και τεκμηριώνονται ως προς την επιλογή τους, η διαδικασία της επένδυσης και τα επιμέρους στάδια εφαρμογής. Πέραν της τεχνικής υποστήριξης και της χρηματοδότησης των τοπικών αρχών που θα καταφέρουν να εξασφαλίσουν χρηματοδότηση από αυτόν το ταμείο για τον καταρτισμό του επενδυτικού σχεδίου,
το EUCF προσφέρει και περαιτέρω τεχνική βοήθεια με εργαλεία, συναντήσεις και περαιτέρω καθοδήγηση κατά τη διάρκεια υλοποίησης. Σε αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην 7η πρόσκληση για συμμετοχή, η οποία είναι ανοιχτή. Δυνητικοί δικαιούχοι μπορούν να υποβάλουν την αίτησή τους μέχρι 18 Δεκεμβρίου στις 6 το απόγευμα. Αυτό είναι ώρα Κύπρου. Να διευκρινίσουμε ότι οι δυνητικοί δικαιούχοι δεν περιλαμβάνονται προηγούμενοι δικαιούχοι του σχεδίου, δηλαδή τοπικές αρχές που ήδη έχουν λάβει χρηματοδότηση από το EUCF. Και το EUCF υποστηρίζει οικονομικά τις πόλεις και τις ομάδες του στην ανάπτυξη επενδυτικών σχεδίων και προσφέρει και τεχνικές υπηρεσίες, όπως έχουμε πει, για να αυξήσουν την πιθανότητα προσέλκυσης είτε δημόσιας είτε ιδιωτικής χρηματοδότησης για την υλοποίηση των έργων τους. Άρα, για να το εξηγήσω λίγο καλύτερα, το EUCF θα δώσει χρηματοδότηση για να μπορέσει να αναπτυχθεί το επενδυτικό σχέδιο. Άρα αυτό θα το καλύψει με ένα εφάπαξ ποσό που θα αναφέρουμε σε λίγο. Και επίσης θα καθοδηγήσει και θα βοηθήσει στην εξασφάλιση της μεγάλης χρηματοδότησης που απαιτείται για την υλοποίηση της επένδυσης. Άρα για αυτήν την 7η πρόσκληση είναι διαθέσιμα 4,26 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία κατανέμονται σε διάφορες περιφέρειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μας ενδιαφέρει η Νότια Ευρώπη, στην οποία έχει κατανεμηθεί προϋπολογισμός 1,44 εκατομμύρια ευρώ, που ισοδυναμεί με 24 δικαιούχους, 24 προτάσεις που θα εγκριθούν μέσα από αυτό το σχέδιο και φιλοδοξούμε κάποιες από αυτές να αφορούν και τις δικές μας τις κυπριακές τοπικές αρχές. Ωραία. Τώρα να αναλύσουμε τα ωφέλη από το EUCF. Έχουμε καταρχήν μια χρηματοδότηση εφάπαξ 60.000 ευρώ. Αυτή μπορεί να αξιοποιηθεί για εσωτερική ανάπτυξη, δηλαδή κάποιες αλλαγές που θέλει να εφαρμόσει στη διοίκηση του ή στην ομάδα του μια τοπική αρχή. Μπορεί με αυτά να αγοράσει συμβουλευτικές υπηρεσίες. Γενικά προσανατολίζονται ώστε να καλύψουν τις ανάγκες για την ανάπτυξη ενός επενδυτικού σχεδίου. Αυτό το ποσό είναι εφάπαξ και ο τρόπος που θα αξιοποιηθεί από την τοπική αρχή είναι καθαρά επιλογή της τοπικής αρχής. Άρα, για να διευκρινίσουμε λίγο τι δράσεις υποστηρίζει το EUCF, μιλούμε για δράσεις που αφορούν την εξοικονόμηση ενέργειας, την ενεργειακή απόδοση, την αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, τη βιώσιμη κινητικότητα, είτε αφορούν τις υποδομές της ίδιας της τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε επιμέρους δράσεις σε κοινόχρηστους χώρους, σε χώρους όπου θα προσφέρονται διευκολύνσεις προς τους πολίτες. Είναι ακόμη μια δράση που μπορεί να χρηματοδοθεί, είναι η δημιουργία και ανάπτυξη ενεργειακών κοινοτήτων, κάτι το οποίο προς το παρόν απουσιάζει από την Κύπρο. Δεν έχουμε μέχρι στιγμής παραδείγματα ανάπτυξης ενεργειακών κοινοτήτων και η αξιοποίηση και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας αλλά και της ενεργειακής απόδοσης μπορεί να είναι στο κτηριακό κέλυφος, μπορεί να είναι στο δημόσιο φωτισμό, μπορεί να είναι έξυπνα συστήματα, αλλά όπως είπαμε και στις μεταφορές. Τώρα, το επενδυτικό σχέδιο προσπαθεί να εξηγήσει τη δική σας πρωτοβουλία, το δικό σας έργο, τη δική σας επένδυση με οικονομικούς όρους, ώστε αυτή να είναι κατανοητή από τους δυνητικούς χρηματοδότες, τους δυνητικούς επενδυτές, είτε αυτό αφορά δημόσια ή και οικονομική ή και ιδιωτική χρηματοδότηση. Άρα, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε την χορηγία από το EUCF, να αναπτύξουμε έναν σωστά τεκμηριωμένο investment concept ή επενδυτικό σχέδιο, το οποίο θα μας δώσει πρόσβαση σε περαιτέρω χρηματοδότηση.
Σίγουρα πολλοί από τους συμμετέχοντες σήμερα στην εκδήλωση θα έχουν στο παρελθόν διεκδικήσει χρηματοδότηση είτε από τα διαρθρωτικά ταμεία, τα ταμεία συνοχής, το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητα ή άλλη δημόσια χρηματοδότηση, για την οποία πάντα ήταν προϋπόθεση και απαραίτητο να υπάρχει η ωριμότητα, να υπάρχει ένα σχέδιο που να τεκμηριώνει πώς αυτό το έργο είναι σκόπιμο να υλοποιηθεί και αναδεικνύει πολλά ωφέλη και για την τοπική αυτοδιοίκηση αλλά και για το κράτος γενικότερα. Άρα, μέσα από αυτό το σχέδιο προσπαθούμε να δημιουργήσουμε επενδυτικά πακέτα, σχέδια τα οποία να είναι ελκυστικά για επένδυση. Και επίσης το πρόγραμμα προσφέρει και ένα πρόγραμμα εκμάθησης που προσφέρεται στην ανάπτυξη της φάσης του επενδυτικού σχεδίου. Αυτό αφορά τους δικαιούχους και υπάρχει και η υποστήριξη που παρέχεται μέχρι και την χρηματοδότηση της επένδυσης τους. Άρα, μέσα σε αυτό το πακέτο τεχνικής βοήθειας αναμένουμε να χρηματοδοτηθούν είτε άμεσα είτε έμμεσα οι τεχνικές μελέτες που απαιτούνται, μελέτες σκοπιμότητας, βιωσιμότητας, ανάλυση και έρευνα αγοράς, ανάλυση των ενδιαφερόμενων μερών, ανάλυση κινδύνων, ανάλυση νομοθετικού πλαισίου, οικονομική και χρηματοοικονομική ανάλυση. Και ενδεικτικά δείχνουμε μια δομή όσον αφορά το περιεχόμενο του επενδυτικού σχεδίου. Δηλαδή την περιγραφή της επένδυσης, τους εμπλεκόμενους φορείς, την νομική ανάλυση, την χρηματοοικονομική και το χάρτη πορείας υλοποίησης αυτής. Μία από τις βασικές προϋποθέσεις για να μπορέσει μια τοπική αρχή να συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα είναι να έχει το δικό της σχέδιο δράσης για την αειφόρο ενέργεια και το κλίμα ή άλλων ισοδύναμων στρατηγικών έγγραφων που σε τοπικό επίπεδο να καθορίζει επιμέρους δράσεις που στοχεύουν στη μείωση των εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα, στην εξοικονόμηση ενέργειας, στην προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή και γενικά στην παροχή πρόσβασης σε ασφαλή, βιώσιμη και οικονομικά προσιτή ενέργεια για τους πολίτες. Αρκετές τοπικές αρχές από την Κύπρο διαθέτουν αυτόν το στρατηγικό έγγραφο, το οποίο προκύπτει κάτω από το Σύμφωνο των Δημάρχων. Γνωρίζουμε ότι για πολλές άλλες εκπονείται, ενώ υπάρχουν και τοπικές αρχές που έχουν καταρτήσει τη δική τους στρατηγική, που μπορεί και να την ονομάζουν κάπως διαφορετικά σε σχέση με τον τρόπο που σας το παρουσιάζω σήμερα. Η ύπαρξη τέτοια στρατηγικής δίνει την επιλεξιμότητα σε μια τοπική αρχή να συμμετέχει. Με αυτό θα ολοκληρώσω τη δική μου παρουσίαση και θα δώσω τον λόγο στον Ανδρέα για τον συντονισμό. Σε ευχαριστώ, Σάβα. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Πρωτού προχωρήσω με την παρουσίαση του Χάρη, ο οποίος θα μας ενημερώσει για τα κριτήρια επιλεξιμότητας που καθιστούν έναν υποψήφιο δικαιούχο της χρηματοδότησης του EUCF, την διαδικασία υποβολής μιας αίτησης αλλά και την διαδικασία αξιολόγησης των αιτήσεων που λαμβάνονται από το EUCF. Θα ήθελα να υπενθυμίσω τον κόσμο ο οποίος έχει συνδεθεί τώρα μαζί μας ότι κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων θα δεχόμαστε τις ερωτήσεις σας στο chat box, το οποίο θα βρείτε στο πάνω μέρος της οθόνης σας αν δεν έχει ανοίξει αυτόματα. Όλες οι ερωτήσεις που θα υποβληθούν θα απαντηθούν με το πέρας των παρουσιάσεων. Χάρη, όταν είσαι έτοιμος, και στο λόγο. Ναι, καλημέρα σας. Μ' ακούτε, Ανδρέα, ακούγεται η φωνή? Σε ακούμε. Ναι, ωραία, ευχαριστώ. Καλημέρα ξανά και από μένα. Η παρουσίαση θα έχει να κάνει με την υποστήριξη, την τεχνική υποστήριξη όσων ενδιαφέρονται να υποβάλουν αίτηση στο UCF, αλλά και την επιλεξιμότητα. Και στη συνέχεια θα δούμε τι πρέπει να προσέξετε κατά τη διάρκεια υποβολής της αίτησής σας. Εκεί. Εντάξει.
Κάτι πρέπει να έχει με τον έλεγχο, Σάβα, Ανδρέα, όπως και να έχει, θα δούμε στη συνέχεια. Σύστημα υποστήριξης. Έχουμε τρεις βασικούς πυλώνες υποστήριξης. Έχουμε την ομάδα η UCF, την κεντρική που συντονίζει το European City Facility, το Facility, και σε επίπεδο εθνικό, σε όλες τις χώρες που συμμετέχουν, έχουμε τα εθνικά σημεία επαφής και τον εθνικό εμπειρογνώμονα ή τους εθνικούς εμπειρογνώμονες. Στην περίπτωση της Κύπρου, σαν εθνικό σημείο επαφής και σαν εθνικός εμπειρογνώμονας, είναι το Ενεργειακό Γραφείο Κύπρου. Άρα, οτιδήποτε έχει να κάνει με το UCF, είναι καλά να επικοινωνήσετε μαζί μας. Να διευκρινίσουμε ότι σαν Εθνικό Σημείο Τεχνικής Υποστήριξης του UCF δεν θα σας βοηθήσουμε να συντάξετε την αίτηση, να τη γράψετε, αλλά ούτε εφόσον περάσετε στην επόμενη φάση και λάβετε το ποσό που αναφέρει ο Σάββας, ούτε να συγγράψουμε το επενδυτικό σχέδιο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να σας καθοδηγήσουμε το πώς μπορείτε να συντάξετε την αίτησή σας, να ελέγξουμε κάποια κομμάτια που πιθανώς να έχετε απορία. Καλή ώρα η εκδήλωση αυτή γίνεται κάτω από τα καθήκοντα του Ενεργειακού Γραφείου για πρόθεση του UCF στην Κύπρο. Επίσης, θα έχουμε και ένα συγκεκριμένο webinar το πώς, τι να προσέξετε στα διάφορα σημεία της αίτησής σας, εφόσον σας ενδιαφέρει, ξαναλέω, να υποβάλλετε αίτηση στο UCF. Όπως επίσης, σε περίπτωση που λάβετε το ποσό των 60.000, θα σας υποστηρίζουμε στην πορεία, εφόσον θέλετε να επικοινωνήσετε με τους συντονιστές, εφόσον έχετε οποιαδήποτε εμπόδια, καθώς επίσης ίσως και στην εξέβρεση χρηματοδότησης για την υλοποίηση του έργου σας, που φυσικά θέλει αρκετή προσπάθεια γι' αυτό. Έλεγχος επιλεξιμότητας. Αυτή είναι η αρχική φάση επιλεξιμότητας, δηλαδή ποιοι δικαιούνται να έχουν συμμετοχή στο UCF. Είναι ξεκάθαρο για μας, για την Κύπρο, είναι οι τοπικές αρχές, δηλαδή οι δήμοι μας και οι κοινότητες μας. Υπάρχει όρος η τοπική αρχή να είναι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως ανάφερε ο Σάββας, πρέπει να έχει σχέδιο δράση για την αηφόρο ενέργεια και το κλίμα ή άλλο τοπικό σχέδιο. Να προσκομίσει αποδεικτικό πολιτικής δέσμευσης, που είναι μια επιστολή που είναι έτοιμη από το UCF, και να δεσμευτεί για διετή περίοδο παρακολούθησης, που αυτό ισχύει εφόσον λάβουμε αυτά τα 60.000 ευρώ. Αίτηση ως ομάδα. Γενικότερα το UCF βλέπει πολύ θετικά την υποβολή αίτηση ως ομάδα, είτε 2-3 τοπικές αρχές, είτε σαν σύμπλεγμα από εκεί έχουμε περισσότερες τοπικές αρχές. Αυτό που μπορούμε να προσέξουμε είναι ότι μια τοπική αρχή θα χαρακτηριστεί ως συντονιστής, επικεφαλής, και σε περίπτωση επιτυχίας ο επικεφαλής θα λάβει και τα 60.000 ευρώ. Πάλι ο επικεφαλής θα υπογράψει τη συμφωνία και σε αυτό θα έρθουν το ποσό. Άρα είναι σημαντικό να ξέρουμε, εφόσον έχουμε αίτηση ως ομάδα, δεν θα λάβουμε το ποσό επί 2, επί 3, επί 4. Πάλι είναι 60.000. Εδώ το πλεονέκτημα είναι ότι αν ο επικεφαλής έχει σχέδιο, δεν χρειάζονται οι υπόλοιποι να έχουν σχέδιο. Δηλαδή, αν έχουμε 3 τοπικές αρχές, δήμοι ή κοινότητες, και μόνο ο επικεφαλής έχει το σχέδιο, τότε παρασύρουμε και τους υπόλοιπους 2 και υπάρχει η λεγόμενη επιλεξιμότητα. Αίτηση και αξιολόγηση.
να δούμε έτσι με απλά βήματα πώς μπορεί κάποιος να κάνει την αίτηση του. Η αίτηση γίνεται ηλεκτρονικά μέσα από μέσα από την ιστοσελίδα και πλατφόρμα του EUCF. Πηγαίνουμε στην ιστοσελίδα του European City Facility, στο σημείο που γράφει Apply, και στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Application Process, δηλαδή στη διαδικασία αίτησης. Και εκεί θα μας εμφανίσει αυτή την εικόνα περίπου, αν δεν αλλάξει η φωτογραφία, όπου πριν να κάνουμε την εγγραφή στην πλατφόρμα για να κάνουμε την αίτηση, θα πρέπει να περάσουμε το λεγόμενο Eligibility Check, που είναι αυτές οι 5 ερωτήσεις που σας είπα. Που σε όλες αυτές τις ερωτήσεις θα πρέπει να απαντήσετε ναι. Όταν απαντήσετε ναι, μετά θα σας ανοίξει το δρόμο για να κάνετε εγγραφή στην πλατφόρμα του UCF και να κάνετε την αίτηση. Άρα έχουμε έλεγχο επιλεξιμότητας, απαντούμε ναι. Σε περίπτωση που απαντήσουμε όχι, θα μας πάρει στο Technical Support, στο γραφείο εξυπηρέτησης του UCF, που στην ουσία εκεί δεν θα μας αφήσει να κάνουμε την αίτηση. Άρα είναι προϋπόθεση να απαντήσουμε ναι σε όλες τις ερωτήσεις. Ανοίγει μετά η ηλεκτρονική εγγραφή για να κάνουμε την αίτηση, και στη συνέχεια, με βάση 4 κριτήρια που θα δούμε στη συνέχεια, γίνεται η αξιολόγηση και μετά ακολουθεί η συμφωνία χρηματοδότησης. Τα βασικά μέρη της αίτησης είναι τα στοιχεία επικοινωνίας, η πολιτική δέσμευση, η περιγραφή για το επενδυτικό έργο και πώς θα αξιοποιήσουμε τα λεφτά που θα λάβουμε για στην ουσία να βοηθήσουμε, να υποστηρίξουμε την ιδέα που έχουμε για το επενδυτικό έργο. Δηλαδή θα τα χρησιμοποιήσουμε εσωτερικά, θα προσλάβουμε εξωτερικούς συμβούλους και τι χρειαζόμαστε να υλοποιήσουμε για να οριμάσουμε αυτό το επενδυτικό έργο. Υποστηρικτικά έγγραφα. Θα τα ακούσετε, θα το επαναλάβουμε αρκετές φορές για το σχέδιο και την επιστολή υποστήριξης, γιατί θεωρούνται υποστηρικτικά έγγραφα και χωρίς αυτά, δηλαδή αν συμπληρώσετε την αίτησή σας και δεν υποβάλλετε είτε το τοπικό σχέδιο για το ενεργειακό κλίμα ή την επιστολή υποστήριξης, δέσμευσης για το επενδυτικό σχέδιο, τότε δεν θα προχωρήσει η αξιολόγηση της αίτησής μας. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί στις προηγούμενες προκήρυξεις που είχαμε, τα είχαμε όλα ολοκληρωμένα και π.χ. απουσίαζε η επιστολή. Δεν προχώρησε στη συνέχεια η αξιολόγηση. Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτοί που θέλουν να υποβάλουν αίτηση να βεβαιωθούν ότι έχουν το τοπικό σχέδιο και να βεβαιωθούν την ώρα υποβολής της αίτησης ότι υπάρχει η επιστολή υποστήριξης. Λίγα περισσότερα λόγια για αυτά τα απαραίτητα υποστηρικτικά έγγραφα. Το σχέδιο δράσης μπορεί να αποβληθεί στην εθνική γλώσσα ή στα αγγλικά. Κατά τη διάρκεια συμπλήρωσης της αίτησης θα πρέπει έτσι να αναφέρουμε σύντομα κάποιες γενικές πληροφορίες για το σχέδιο, όπως επίσης και ένα στόχο μετριασμού που εντοπίζεται μέσα στο σχέδιο που υποβάλλουμε. Αυτό το στόχο μετριασμού μπορεί να είναι σε σχέση με την παραγωγή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, η εξοικονόμηση ενέργειας, μείωση εκπομπών κτλ. Κάθε σχέδιο έχει αυτούς τους στόχους μέσα. Όσον αφορά την επιστολή υποστήριξης, θα πρέπει να υπογραφεί από τον δήμαρχο ή κοινοτάρχη της τοπικής αρχής. Ξαναλέω, υπάρχει αυτή η επιστολή από το UCF, δεν πρέπει να κάνετε κάτι εσείς να συντάξετε οποιαδήποτε επιστολή. Εδώ περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά τα βασικά μέρη της αίτησης, όπως είπαμε, στοιχεία επικοινωνίας, η πολιτική δέσμευση που περιγράψαμε τώρα,
στοιχεία που περιγράφει το προτινόμενο επενδυτικό έργο, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και εδώ θα συγκεντρωθούμε την επόμενη εβδομάδα όσοι θα είναι μαζί μας για το πώς θα συμπληρώσουμε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Δηλαδή το στόχο μας, το αντίκτυπο που έχει το προτινόμενο έργο που θέλουμε, η ομάδα που θα εκπληρώσει το έργο που προτείνουμε, οι εξωτερικοί φορείς που επηρεάζουν κτλ. Και το τελευταίο κομμάτι είναι αυτό που αναφέραμε, η αξιοποίηση υποστήριξης του UCF. Πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το κονδύλι, πώς λογαριάζουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Περνώντας τώρα στην αξιολόγηση, υπάρχει έτσι μια ειδική ομάδα αξιολογητών που προέρχεται από τους συντονιστές του UCF. Με το κλείσιμο της πρόσκλησης γίνεται η αξιολόγηση των αιτήσεων. Δηλαδή όταν θα κλείσει η πρόσκληση μετά από 2 μήνες θα γίνει η αξιολόγηση των αιτήσεων και θα λάβετε τα αποτελέσματα μέσω email με αλληλογραφία. Άρα είναι πολύ σημαντικό εδώ το email που θα βάλετε κατά τη διάρκεια υποβολής της αίτησης θα είναι ένα email που χρησιμοποιείτε. Ναι. Γιατί αυτή θα είναι η ενημέρωσή σας. Αν έχετε πετύχει, εφόσον υπάρχει επιτυχία, θα σας καλέσω μετά για να υπογράψετε συμφωνητικό. Όσοι υποψήφοι δεν έχουν περάσει στην επόμενη φάση, θα λάβουν μια ανατροφοδότηση, το feedback. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, ειδικότερα για τις προηγούμενες προσκλήσεις, για αυτούς που είχαν συμμετοχή στις παλιότερες προσκλήσεις. Να τονίσουμε ότι αυτή είναι η τελευταία προσκλήση, η 7η. Άρα αυτοί που ήδη είχαν υποβάλει στις προηγούμενες προσκλήσεις, ξέρουν πού θα πρέπει να συγκεντρωθούν για να υποβάλουν τη συγκεκριμένη αίτηση τώρα, πού πρέπει να ενισχύσουν κάποια κομμάτια της αίτησης, και αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Αυτοί όμως που δεν θα έχουν την ευκαιρία πλέον να ξαναυποβάλουν στο UCF, πάλι είναι χρήσιμο, γιατί σίγουρα ανοίγονται ξανά συνεχώς νέες ευκαιρίες κάτω από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Άρα, αν έχετε μια ιδέα, έναν έργο και θέλετε να δείτε αν είναι δυνατή ιδέα ή όχι, ή αν υπάρχουν κάποιες αδυναμίες, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να αξιολογηθεί από αυτήν την ομάδα. Και φυσικά να το χρησιμοποιήσετε σε μεταγενέστερο στάδιο, εφόσον δεν περάσετε. Αυτά είναι τα 4 βασικά κριτήρια όπου γίνεται η αξιολόγηση των αιτήσεων και όπου συλλέγουμε τους διάφορους βαθμούς μας. Έχουμε τη φιλοδοξία του προτινόμενου έργου, δηλαδή πόσο φιλόδοξο είναι σε σχέση με τις τοπικές συνθήκες, αλλά και σε σχέση με την ομάδα όπου βρίσκεται η Κύπρος, όπου θα υποβάλουν αιτήσεις από άλλες χώρες, όπως είναι η Ελλάδα, η Ιταλία, η Ισπανία, Πορτογαλία, Μάλτα. Άρα θα υπάρξει αυτή η σύγκριση μεταξύ των αιτήσεων. Εσωτερικά είναι αυτό που αναφέραμε, πώς θα υλοποιήσουμε το επενδυτικό σχέδιο, το έργο μας, περιγραφή των ενδιαφερόμενων φορέων και πώς επηρεάζουν το έργο μας, και το τελευταίο, όλα αυτά να έχουν μια συνοχή μεταξύ τους και αληθοφάνεια. Δηλαδή, αν περιγράφουμε ότι θα έχουμε 3 κατηγορίες από έργα μέσα στην αίτησή μας, ενώ το αντίκτυπο αναφέρεται μόνο σε 2 ή αναφέρεται σε 6, αυτά που γράφουμε πρέπει να μεταφράζονται και σε αποτέλεσμα. Άρα θέλουν να δουν αυτή τη συνοχή, θέλουν να δουν αυτή την αληθοφάνεια. Σύνολο 20 βαθμοί. Έχουμε όριο, έχουμε threshold για τα κριτήρια 2, 3 και 4, 50%. Τι σημαίνει? Αν για παράδειγμα στο 2, δομή διακυβέρνησης, η πρόταση μας λάβει 2 βαθμούς και όχι 2,5, τότε αυτόματα δεν θα προχωρήσει στο επόμενο στάδιο για αξιολόγηση. Μπορεί να πάρουμε 7, 2, 5, 3
η αίτηση μας θα απορριφθεί. Άρα υπάρχει αυτό το όριο ποιότητας για το 2, 3 και 4. Σύνοψη της διαδικασίας και κλείνουμε. Πριν την αίτηση έχουμε την ενημέρωση για τις ημερίδες που έχουμε αναφέρει. Προχωρούμε στην συμπλήρωση της αίτησής μας και έχουμε απάντηση σε 2 μήνες μετά το κλείσιμο της πρόσκλησης. Αυτοί που θα πετύχουν μέσα σε 2 μήνες θα υπογράψουν συμφωνία χρηματοδότησης και εκεί θα λάβουν το 65% από τις 60.000. Άρα αυτή η συμφωνία χρηματοδότησης σε αυτό το στάδιο θα ολοκληρωθεί πάλι σε 2 μήνες. Και μετά μπαίνουμε στη φάση ανάπτυξη του επενδυτικού σχεδίου που αφορά 12 μήνες. Άρα σε 12 μήνες θα πρέπει να ολοκληρωθεί και εφόσον εγκριθεί το επενδυτικό σχέδιο που έχουμε προτείνει, οι δικαιούχοι θα λάβουν το επόμενο 35%. Δηλαδή μπαίνουμε στην υλοποίηση του επενδυτικού σχεδίου. Και εκεί είναι που έχουμε αυτό το λεγόμενο 2 χρόνια παρακολούθησης, το πώς η τοπική αρχή προχωρά στα επόμενα βήματα για να υλοποιήσει στην ουσία αυτά που έχει περιγράψει μέσα στο επενδυτικό σχέδιο. Νομίζω έχω τελειώσει με τη σειρά μου. Φυσικά θα είμαστε στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε απορίες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Χάρη. Ουσιαστικά έχουμε ολοκληρώσει με το κομμάτι των παρουσιάσεων του σημερινού webinar. Είμαστε κιόλας 15 λεπτά πριν από την αναμενόμενη λήξη του webinar, οπότε θεωρώ ότι έχουμε χρόνο για να δώσουμε τον λόγο ή τέλος πάντων την σκητάλη και στους συμμετέχοντες. Δεν έχω δει οποιαδήποτε ερώτηση μέχρι στιγμής στο chat box. Είναι λοιπόν η ώρα για τους συμμετέχοντες, εάν επιθυμούν, να απευθύνουν οποιαδήποτε ερώτηση προς τους παρουσιαστές μας, προς τον Σάβα και τον Χάρη. Στο μεταξύ, μέχρι να δεχθούμε τις ερωτήσεις σας, να ευθυμίσουμε έτσι κάποια βασικά πραγματάκια. Έχει κάνει ήδη τη σύνοψη βέβαια ο Χάρης όσον αφορά την όλη διαδικασία για την ετοιμασία και την υποβολή της αίτησης. Έχει ήδη ενημερώσει ότι προγραμματίζουμε ένα επιπλέον διαδικτυακό σεμινάριο την ερχόμενη εβδομάδα για να μελετήσουμε το περιεχόμενο της αίτησης αναλυτικά και να απαντήσουμε σε οποιασδήποτε ερωτήσεις υπάρχουν, ούτως ώστε να μπορέσετε να προχωρήσετε και να υποβάλλετε την αίτησή σας. Αιτήσεις είπαμε ότι θα γίνονται δεχτές μέχρι και τις 18 Δεκεμβρίου, η ώρα 6 το απόγευμα, ώρα Κύπρου. Βλέπω ότι υπάρχει μια ερώτηση. Λοιπόν, ο κύριος Μιχάλης. Υπήρχε ο σχεδιασμός, λέει, σε προηγούμενες αιτήσεις σε σύμπλεγμα κοινοτήτων, μικρές απομακρυσμένες κοινότητες, με συνολικό επενδυτικό προϋπολογισμό έργου 7 εκατομμύρια, να χαρακτηριστεί less ambitious in relation to other submitted applications in the regional call and to the local context, particularly due to the lower investment size and impacts in terms of energy savings and renewable energy production. Αξίζει μικρά συμπλέγματα για να ασχοληθούν με τη συγκεκριμένη χρηματοδότηση, τη συγκεκριμένη προσφορά που υπάρχει. Αν μπορέσω να το σχολιάσω εγώ το ερώτημα του κυρίου Λίρα και να δώσω και το λόγο στον Χάρη να θέλει να προσθέσει. Η αλήθεια, το φιλόδοξο της πρωτοβουλίας, όταν αυτό μεταφράζεται σε οικονομικούς όρους, εξετάζεται, θα μπορούσα να πω, με τις ανάλογων τρόπων από την Επιτροπή Αξιολόγησης, κάτι το οποίο έχουμε δείξει κατά επανάληψη σαν δίκτυο της Κύπρου και ευελπιστούμε ότι αυτό θα τύχει κάποιας διαφορετικής ερμηνείας σε αυτήν την προκήρυξη. Η δική μας εισήγηση όσον αφορά τους ενδιαφερόμενους είναι μια τέτοια χρηματοδότηση να προοριστεί όταν υπάρχει υπόψη συγκεκριμένων έργων που θέλετε να δρομολογηθεί, δεν βρίσκεται
ικανοποιητικό βαθμό ωριμότητας, δεν έχει αναλυθεί και εξεταστεί και αν αυτές οι 60.000 μπορούν να δώσουν τις απαντήσεις τόσο για το συνολικό ύψος επένδυσης που θα απαιτηθεί, όσο και για άλλες οικονομικές, τεχνικές και κοινωνικές παραμέτρους, τότε ενδεχομένως να είσαστε αρκετά διεκδικητικοί για να εξασφαλίσετε τη χρηματοδότηση. Τώρα, δεν θα συμβουλεύαμε, λαμβάνοντας την εμπειρία που είχε το συγκεκριμένο σύμπλεγμα, δεν θα συμβουλεύαμε είτε να υπερκοστολογήσουμε την επένδυση, είτε να ψάξουμε κάτι έξω πραγματικά δύσκολο να εφικτεί. Όμως, ναι, πρέπει να είναι κάποιο ικανοποιητικού μεγέθους και πάνω. Δεν υπάρχει συγκεκριμένο ποσό για το τι ορίζεται ικανοποιητικό. Είναι και ανταγωνιστικό και εκτιμούμε με τις δικές μας υποδείξεις. Αλλά και το ότι είναι η τελευταία προκήρυξη με 24 αιτήσεις διαθέσιμες να χρηματοδοτηθούν για την περιφέρεια μας, ότι και έργα αντίστοιχου προπολογισμού με αυτό που ήδη υποβλήθηκε θα τύχουν αυτής της ευκαιρίας. Χαρή, θες να συμπληρώσεις κάτι άλλο? Ναι, ευχαριστώ Σάβα. Είπες αρκετά. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι αυτό που αναφέρει και ο Σάβας και για προηγούμενες αιτήσεις. Έτσι έχουμε κάνει τη συζήτηση με τους συντονιστές για το συγκεκριμένο θέμα, για αυτό που λέμε όταν μεταφράζεται σε χρήμα η φιλοδοξία. Σίγουρα εγώ θα έλεγα, γιατί ξέρω την περίπτωση που αναφέρει το Μιχάλης, σίγουρα θα έλεγα ότι αξίζει ναι να γίνει υποβολή αιτήσεις πλέον, χωρίς να έχουμε κάποιες υπερβολές, ό,τι πρέπει να γίνει. Συν η ανατροφοδότηση που λάβαμε στα συγκεκριμένα σημεία της αίτησης, όπου μπορούμε να το βελτιώσουμε, όπου μπορούμε να βελτιώσουμε την αίτησή μας. Υπάρχει χώρος για βελτίωση της αίτησης. Εμείς αυτό που ξεκαθαρίσαμε είναι ότι μπορεί να μην υπάρχει χώρος βελτίωσης στον αφορά του προπολογισμού και το πιο πιθανό αυτό είναι. Αλλά Μιχάλη, ναι, σίγουρα, επειδή το συζητήσαμε αρκετά αυτό το θέμα, υπάρχει χώρος για βελτίωση στα άλλα μέρη της αίτησης και είναι εκεί που θα πρέπει να συγκεντρωθούμε. Ευχαριστώ. Και κάτι τελευταίο όσον αφορά τον προϋπολογισμό. Αν η ομάδα που ετοιμάζει την αίτηση προχωρά στην εκτίμηση του προϋπολογισμού, παρακαλώ λάβετε υπόψη σας ότι η υλοποίηση του έργου δεν θα είναι άμεση, άρα όσον αφορά τις οικονομικές τιμές και τις εκτιμήσεις, να μην είναι συντηρητικές, να λάβουμε υπόψη ότι το έργο έχει κάποια στάδια να περάσει μέχρι και τη χρηματοδότησή του, που σημαίνει σε 2-3 χρόνια ενδεχομένως, άρα να ληφθούν υπόψη τυχόν αυξήσεις στις τιμές ή να χρησιμοποιηθεί ένα συντελεστής ασφαλείας όσον αφορά το εκτιμόμενο ύψος της επένδυσης. Ευχαριστούμε, Σάβα και Χαρή. Υπάρχει άλλη μια ερώτηση στο chat box. Κατά πόσον περιλαμβάνονται στις επιέξιμες δαπάνες και τα trainings? Δεν είμαι σίγουρος αν το άτομο το οποίο έχει υποβάλει αυτή την ερώτηση εννοεί τα trainings τα οποία γίνονται εκ μέρους των εθνικών εμπειρογνωμών, για τα οποία δεν υπάρχει κάποιο κόστος, ούτε υπάρχει κάτι το οποίο να συσχετίζεται. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο μέρος της ερώτησης, το γραφείο σας προσφέρει καθοδήγηση για την συγγραφή. Όπως είχε αναφέρει προηγουμένως ο Χάρης, δεν συγγράφει το γραφείο μας, ο Εθνικός Εμπειρογνώμονας, στην πρόταση της ενδιαφερόμενης τοπικής αρχής. Αν υπάρχουν οποιασδήποτε απορίες για το περιεχόμενο της αίτησης και πώς θα πληρωθεί, θα έχουμε το αντίστοιχο διαδικτυακό σεμινάριο την επόμενη εβδομάδα, όπου θα είμαστε σε θέση να απαντήσουμε. Είναι υποβάλλεται οποιαδήποτε ερώτηση στους εθνικούς εμπειρογνώμονες μας, τον Σάβα και τον Χάρη. Δεν ξέρω, θέλετε να προσθέσετε κάτι, Σάβα, Χάρη, πάνω σε αυτή την ερώτηση? Στο μεταξύ, αν μπορεί το άτομο που έχει υποβάλει την ερώτηση να μας ξεκαθαρίσει τι εννοεί με τις επιέξιμες δαπάνες για trainings. Να πάρω τον λόγο. Έλα, Χάρη, ξεκινά εσύ. Απλώς να αναφέρω
οι εκπαιδεύσεις από μόνες τους, όχι, αλλά έμμεσα, όταν θα υποβάλουμε την αίτηση, γιατί θέλουμε να δούμε έργο, ναι. Έμμεσα μπορούμε να έχουμε εκπαιδεύσεις από εξωτερικούς εμπειρογνώμονες. Αλλά η αίτηση από μόνη της να υποβληθεί και να αφορά μόνο εκπαιδεύσεις για ένα συγκεκριμένο θέμα, λέω τυχαία θέματα, ναι, για κτίρια, για ενεργειακές κοινότητες και να είναι μόνο για εκπαιδεύσεις, όχι. Αλλά έμμεσα αυτό μπορεί να πραγματοποιηθεί. Εντάξει. Αυτό είναι το ένα το σημείο. Το δεύτερο που αναφέρει ο Ανδρέας, ναι, εμείς σαν Εθνικό Σημείο Τεχνικής Υποστήριξης δεν θα έρθουμε στις τοπικές αρχές να τους βοηθήσουμε να συγγράψουν την αίτηση, δηλαδή να συμπληρώσουμε την αίτησή τους, αλλά θα τους βοηθήσουμε, θα τους καθοδηγήσουμε τι πρέπει να έχουν υπόψη σε κάθε σημείο της αίτησης με βάση τα 4 κριτήρια που έχουμε παρουσιάσει, τι πρέπει να προσέξουν για να λάβουν όλους η ψηλή βαθμολογία. Κάθε κομμάτι έχει βαθμολογία. Άρα σε αυτό το σημείο θα το κάνουμε την επόμενη εβδομάδα. Και πριν να δώσω το λόγο στο Σάβα, αν υπάρχει κάποια τοπική αρχή εδώ που ενδιαφέρεται να υποβάλει, καλά είναι να ψηλώσει το χέρι για να το έχουμε υπόψη. Απλώς έτσι για να έχουμε μια ένδειξη. Ευχαριστώ. Ωραία. Να συμπληρώσω και εγώ προσπαθώντας να ερμηνεύσω την ερώτηση. Είπαμε ότι όσον αφορά τη χρηματοδότηση για τον καταρτισμό του επενδυτικού σχεδίου, δεν ελέγχεται, δεν υπάρχει κάποια υποχρέωση να δείξουμε πώς θα ξοδευτούν αυτά τα λεφτά. Άρα, αν για παράδειγμα μια τοπική αρχή επιλέξει κατά τον καταρτισμό του σχεδίου, του επενδυτικού σχεδίου, να καλέσει κάποιους εμπειρογνώμονες ώστε να εκπαιδεύσουν την ομάδα που θα αναλάβει το επενδυτικό σχέδιο ή το έργο για να τους προετοιμάσει κατάλληλα. Ναι, είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει μια τοπική αρχή, αλλά το ποσό της συνολικής χρηματοδότησης είναι το εφάπαξ των 60.000 ευρώ. Άρα το πώς θα το αξιοποιήσετε, ναι. Αλλά σίγουρα όσον αφορά την επένδυση για την οποία επίστε να λάβετε την στήριξη, πρέπει να είναι χαρακτήρα επένδυσης. Δηλαδή να αποφέρει κάποιες εξοικονομήσεις, είτε από την ενεργειακή απόδοση ή κάποια ωφέλη από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ή κάποιες βελτιώσεις στα διαδικαστικά λόγω της αξιοποίησης των δημόσιων μεταφορών. Δεν μπορεί να έχει χαρακτήρα, λέω ένα παράδειγμα, είμαι η ομάδα τοπικών αρχών Α και επιθυμούμε για τα επόμενα 5 χρόνια να κάνουμε εκπαιδεύσεις σε όλη την επικράτεια στους πολίτες, στους επαγγελματίες, οι οποίες θα στοιχήσουν 1.000 εκατομμύρια ευρώ. Και θέλουμε το EUCF να μας χρηματοδοτήσει για να ετοιμάσουμε το εκπαιδευτικό υλικό και να προγραμματίσουμε τις εκπαιδεύσεις και να μας βοηθήσει να το αξιολογήσουμε σωστά. Τούτο σίγουρα δεν είναι επιλέξιμο. Όμως για να ξοδέψετε λεφτά και στην εκπαίδευση του προσωπικού σας, με τις 60.000 που θα λάβετε, αυτό προφανώς μπορεί και να γίνει. Έτσι και ενώ όσο περιμένουμε για πιθανή τελευταία ερώτηση, να πω καταληκτικά στους αιτητές που έχουν ξαναυποβάλει αίτηση και έχουν πάρει τις αξιολογήσεις τους και τα σχόλια από την Επιτροπή Αξιολογήσεις, σας προτρέπουμε να κάνετε τις βελτιώσεις σας και να ξαναδοκιμάσετε ξανά την διεκδίκηση χρηματοδότησης. Φυσικά και ο Χάρης και εγώ και άλλοι συναδέλφοι στο γραφείο θα είμαστε στη διάθεση σας να σας καθοδηγήσουμε. Για όσους δεν έχετε υποβάλει ξανά αίτηση στο σχέδιο του EUCF και το ζυγίζετε, διαρωτάστε κατά πόσο αυτόν το είδος επένδυσης είναι επιλέξιμο, αυτόν το είδος δράσης θα αξιολογηθεί θετικά. Ακόμα και τις πιο απλές ιδέες να έχετε ή σκέψεις, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να σας βοηθήσουμε να φιλτράρουμε λίγο τις ιδέες, να καταλήξουμε στις πιο ταιριαστές για το συγκεκριμένο σχέδιο. Είναι η τελευταία μας ευκαιρία σαν τοπικές αρχές της Κύπρου
Έχουμε μερικές εβδομάδες μπροστά μας. Η διαδικασία της αίτησης δεν είναι ιδιαίτερα απαιτητική και όσοι ήδη έχουν κάνει το κλικ και ενδιαφέρονται, καλό θα ήταν να συμμετέχετε και στο επόμενο μας webinar που θα επεξηγηθούν με λεπτομέρεια τα επόμενα βήματα. Σαββά, να αναφέρω σε αυτό το τελευταίο σημείο ότι όντως η αίτηση, τα σημεία που πρέπει να περιγράψει αυτός που ενδιαφέρεται να κάνει την αίτηση είναι 1.000 με 1.500 χαρακτήρες. Δηλαδή κάθε σημείο χρειάζεται μία ανάμιση παράγραφο. Άρα όντως, ναι, σίγουρα δεν πρέπει να το αφήσουμε τελευταία στιγμή, την τελευταία μέρα, δεν μπορεί να συμπληρωθεί την τελευταία μέρα. Αλλά αν υπάρχει ιδέα και γίνει μια σωστή προεργασία, αυτή η αίτηση μέσα σε 2-3 μέρες, σε χαλαρό ρυθμό, μπορεί να βγει εύκολα. Φυσικά υπάρχουν τα αποστρεφτικά, η υπογραφή της επιστολής κτλ. Αλλά για να συμπληρωθεί, σχετικά είναι η εύκολη διαδικασία. Ειδικότερα αυτοί που υποβάλλαν τις προηγούμενες φορές. Ναι, είναι μεγάλη ευκαιρία. Και μια παράκληση από τη δική μας την πλευρά, προκειμένου να ανταποκριθούμε σε όλους τους ενδιαφερόμενους που θα ζητήσουν την καθοδήγηση μας. Ναι, μην το αφήσετε τελευταία στιγμή για να μπορέσουμε όντως να είμαστε δίπλα σας, να δώσουμε μια καθοδήγηση, να απαντήσουμε σε κάποια ερωτήματα, χωρίς να αφήσουμε κάποιον πίσω. Υπάρχει μια τελευταία ερώτηση. Αν υπάρχει success rate για τις αιτήσεις οι οποίες έχουν υποβληθεί μέχρι στιγμής, που έγιναν μέχρι τώρα. Ναι. Υπάρχει μια ένδειξη. Μέχρι στιγμής για την Κύπρο έχει χρηματοδοτηθεί μια αίτηση από ομάδες κοινοτήτων για έργα που επηρεάζει ομάδες κοινοτήτων. Δεν ήταν πάρα πολλές αιτήσεις που υποβληθήκαν από την Κύπρο, άρα σχετικά ο βαθμός επιτυχίας θεωρείται ικανοποιητικός. Αλλά θα απόφευγαν από μια συγκεκριμένη τιμή, δηλαδή 20-30%, 40%. Θα απόφευγα γιατί αυτό εξαρτάται και από την ποιότητα της αίτησης. Αν για παράδειγμα όμως σήμερα από την Κύπρο υποβληθούν, λέω, 10 αιτήσεις και αναλογούν στη χώρα μας με απόλυτη αναλογική 4-5 αιτήσεις, αφού ανταγωνιστούμε και με τις άλλες χώρες, ενδεχομένως εκεί να έχουμε 3-4 καλές, δυνατές αιτήσεις από την Κύπρο που να μπορούν να εξασφαλίσουν αυτή τη χρηματοδότηση. Δεν είναι τεράστιος ο ανταγωνισμός, οπότε το success rate είναι και ανάλογο της ποιότητας της αίτησης και των αιτήσεων που θα υποβληθούν. Ωραία, και υπάρχει και μια πρόσθετη ερώτηση από τη Διέπο. Αν από τους Δήμους μόνο επιστολή χρειάζεται και άλλες βεβαιώσεις, να επιθυμίσω λίγο την διαφάνεια που είχε παρουσιάσει προηγουμένως ο Χάρης. Χάρη, αν θέλεις να συμπληρώσεις στη συνέχεια. Είπαμε ότι πέρα από το έντυπο της αίτησης, το οποίο περιλαμβάνει τα στοιχεία του ετούντα, την πολιτική δέσμευση, το προτινόμενο επενδυτικό έργο αλλά και την αξιοποίηση, το πώς θα αξιοποιηθεί η υποστήριξη του UCF. Στα υποστηρικτικά έγγραφα έχουμε το σχέδιο δράσης για την αηφόρο ενέργεια και το κλίμα ή άλλο τοπικό σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα, το οποίο περιλαμβάνει στόχους μετριασμού της κλιματικής αλλαγής, αλλά και επιστολή υποστήριξη της ανάπτυξης του επενδυτικού σχεδίου. Ήταν τα δύο επιπλέον, τα οποία θα δείτε και αναλυτικά όταν θα στείλουμε τις παρουσιάσεις. Χάρη, θέλεις να προσθέσεις κάτι σε αυτή την ερώτηση? Ναι, αυτά τα δύο είναι τα βασικά που πρέπει να ανεβούν μαζί με την αίτηση. Αυτά είναι τα δύο, ναι. Μέσα στην αίτηση που ίσως εδώ μπορεί να μην φάνηκε, υπάρχει και έναν Excel που γίνονται υπολογισμοί για το αντίκτυπο του επενδυτικού σχεδίου, τις δράσεις που προτείνουμε. Αλλά τα βασικά, αυτά που χρειάζονται για να μπορεί να συνεχίσει η αξιολόγηση, τα υποστηρικτικά έγγραφα όπως το έχουμε αναφέρει, είναι το σχέδιο και η επιστολή που, ξαναπαναλαμβάνω, η επιστολή υπάρχει το template, το UCF, χρειάζεται μόνο να υπογραφτεί από δήμαρχο ή κοινοτάρχη. Αυτό.
υπάρχει μια ακόμη ερώτηση πάνω σε αυτό. Αν δεν υπάρχει κάποιο σχέδιο από πλευρά τη κοινότητα ή του Δήμου, τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση σημαίνει ότι δεν μπορεί να υποβάλει αίτηση. Είναι απαραίτητο υποστηρικτικό έγγραφο, όπως είχαμε εξηγήσει, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να περιλαμβάνει στόχους μετριασμού της κλιματικής αλλαγής. Οπότε είναι κάτι απαραίτητο. Έτσι, για να βοηθήσω εδώ, αν μιλούμε για Δήμο, αν υπάρχει συνεργασία με άλλους Δήμους και ενδιαφέρονται να κάνουν κάτι, αν ο άλλος Δήμος έχει σχέδιο δράσης, μπορούν να το κάνουν έτσι. Δηλαδή, είναι αυτό που αναφέρα πριν. Όταν υποβληθεί η αίτηση ως ομάδα, χρειάζεται ένας να έχει το σχέδιο. Και μαζί του παρασύρνει και τους άλλους δήμους ή κοινότητες για να γίνει η αίτηση. Άρα μπορεί να γίνει η αίτηση. Άρα, αν υπάρχει συνεργασία με κάποια άλλη τοπική αρχή, μπορεί να, εφόσον δεν υπάρχει ο σχέδιο, ίσως είναι η πιο καλύτερη λύση εφόσον θέλουν να υποβάλουν αίτηση. Και επίσης αξιολογήστε κατά πόσο υπάρχει κάποιο έγγραφο, κάποια στρατηγική που να πληρεί αυτά τα κριτήρια, είτε σε επίπεδο συγκεκριμένης κοινότητας, είτε σε ένα μεγαλύτερο εύρος, όπως για παράδειγμα η περιοχή του Τροόδους, αν έχει μια στρατηγική για συγκεκριμένες δράσεις που αφορούν αυτά που εξηγήσαμε ως ελάχιστα, τότε ενδεχομένως μπορεί να γίνει αναφορά στη συγκεκριμένη στρατηγική. Εφόσον δεν υπάρχουν οποιασδήποτε άλλες ερωτήσεις, θεωρώ ότι μπορούμε να κλείσουμε το webinar. Θα είμαστε στη διάθεσή σας, τα email τα οποία έχω στείλει, τα οποία θα περιάγω και στο email το οποίο θα λάβετε από εμένα με όλο το υλικό του σημερινού webinar και την ενημέρωση για το webinar της ερχόμενης εβδομάδας. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και για τις ερωτήσεις που έχετε υποβάλει στο chat box και αναμένουμε τη θετική σας ανταπόκριση στην 7η και τελευταία πρόσκληση του EUCF. Είμαστε στη διάθεσή σας όπως μπορούμε να βοηθήσουμε για την αίτηση που θα υποβάλλετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλό υπόλοιπο.